Πότε ένα ζευγάρι πρέπει να υποβάλλεται σε έλεγχο υπογονιμότητας? Αφενός μεν όταν το ζευγάρι θέλει να κάνει παιδί, καλύτερα είναι να ξεκινήσουμε πριν γίνουν οι προσπάθειες, να διασφαλίσουμε ότι και οι δυο τους λίγο πολύ είναι στα φυσιολογικά περιθώρια και ότι έχουν τις φυσικές, ας πούμε, προϋποθέσεις να τεκνοποιήσουν από μόνοι τους. Επομένως, δεν χρειάζεται εμείς να περιμένουμε 1 ή 2 ή 3 χρόνια και μετά να ψάχνουμε τους γιατρούς. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε λέγοντας ναι, θέλω να κάνω παιδάκι, καλό να δούμε έναν εξειδικευμένο γυναικολόγο και γενικό παθολόγο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι κάποιοι έχουν ήδη ξεκινήσει να κάνουν προσπάθειες και είναι ανάλογα με την ηλικία. Γιατί η γονιμότητα μιας γυναίκας μειώνεται δυστυχώς μετά τα 35 λίγο πολύ χρόνια. Επομένως, οι κοπέλες και οι γυναίκες αυτές θα πρέπει μετά από ένα χρόνο μέχρι τα 35, αν είναι μετά τα 35 και έχουν τότε ξεκινήσει από μόνος για 6 μήνες, αν δεν έχουν επιτύχει κάτι θα είναι καλό να δουν έναν ειδικό γιατρό. Τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτός ο έλεγχος? Όσο περισσότερα τεστ και ελέγχους κάνουμε, τόσο πιο ολοκληρωμένη διερεύνηση έχουμε, επομένως έχουμε και πιο ολοκληρωμένη διάγνωση. Οι διαγνώσεις για θέματα υπογονιμότητας δεν είναι πολλές, είναι μόνο 4 γκρουπ είναι. Ή είναι γυναικικού παράγοντα, είναι ανδρικού, ή βρίσκουμε λίγο και από τη μία και από τον έναν λίγο κάτι που δεν είναι όπως θα έπρεπε, οπότε μιλάμε για μεικτή υπογονιμότητα και στις περισσότερες περιπτώσεις που όλα τα τεστ είναι λίγο πολύ φυσιολογικά, μιλάμε για ανεξήγητη. Επομένως, το ανεξήγητο ή το πόσο γυναικείου ή ανδρικού χαρακτήρα είναι η υπογονιμότητα εξαρτάται από την ποιότητα και τον αριθμό των τεστ που κάνουμε. Ο πιο βασικός, ακόμα για ένα γενικό παθολόγο, σε ό,τι αφορά την γυναίκα, είναι συγκεκριμένες ορμολογικές εξετάσεις για την οθήκη, για τις ορμόνες της, ένας πολύ καλός ενδοκολπικός έλεγχος για να δούμε αν η οθήκη δουλεύει όπως πρέπει, η ενδομητρική κοιλότητα είναι εντάξει, αν δεν υπάρχουν στενώσεις και άλλες ανατομικές ανομαλίες που δεν διευκολύνουν την πρόσβαση των σπερματοζωαρίων προς τα πάνω. Μια σαλπικογραφία, ιδανικά αν γίνεται με υπεργραφικό τρόπο, που δεν πονάει, οπότε ξέρουμε αν υπάρχει διαπερατότητα. Και ένας έλεγχος λοιμόξεων, οι οποίοι και αυτές μπορούν να επηρεάσουν λίγο πολύ αρνητικά την πιθανή εγκυμοσύνη. Σε ό,τι αφορά τον άντρα, εγώ θα έλεγα οι άντρες θα πρέπει να είναι και πιο ευαίσθητοι από τις γυναίκες. Δεν είναι η πρώτα γυναίκα που θα πάει στο γυναικολόγο. Οι άντρες θα πρέπει να εξετάζονται και είναι και πιο εύκολο για αυτούς. Σίγουρα κάποιες ορμονολογικές εξετάσεις σε συνδυασμό με 2 σπερμογράμματα, τα οποία πρέπει να είναι τουλάχιστον 3 με 4 μήνες μεταξύ τους ο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να έχουμε μια ένδειξη κατά πόσο το σπέρμα έχει τα χαρακτηριστικά που εμείς θεωρούμε ότι αντιπροσωπεύουν τους περισσότερους άντρες που μπορούν να τεκνοποιήσουν. Αυτός ο συνδυασμός πολλές φορές παίρνει μήνες. Υπάρχουν όμως και κάποια ιατρία πρόσφατα τα οποία μπορούν να το κάνουν αυτό μέσα σε μια συνεδρίαση. Επομένως, μπορούμε σε ένα ραντεβού το οποίο παίρνει αρκετή ώρα να τα κάνουμε όλα αυτά και να έχουμε εκείνη τη στιγμή τη διάγνωση πιθανής υπογονιμότητας ή την διασφάλιση ότι δεν έχουμε άμεσο πρόβλημα, με αποτέλεσμα το ζευγάρι να κάνει κουμάντο το τι θέλουν να κάνουν. Να περιμένουν, αν θέλουν να κάνουν επιπλέον τεχνικές, αν υπάρχει ένα θέμα. Οπότε δίνουμε και μια θεραπευτική αγωγή και προτάσεις. Υπάρχουν πολλές λύσεις, λίγο πολύ πολλές γυναίκες θα μπορέσουν να το κατορθώσουν αυτό. Απλώς όμως πρέπει να δούμε βραχυπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα την πρόγνωση ανάλογα με το τι είδους διάγνωση έχουμε κάνει. Επομένως, όσο καλύτερα έχουμε εξεταστεί, τόσο καλύτερα δεδομένα έχουμε, τόσο καλύτερες εμπεριστατωμένες λύσεις μπορούμε να δώσουμε.